Συνάδελφοι, το ζήτημα ποιο είναι? Ότι εσείς καλείστε να εκτελείτε αποφάσεις του Υπουργείου Παιδείας. Αυτό είναι παράδειγμα. Εσείς και το όργανο του πίστευτε ατομικά προσωπικά, σαν μέλη ενός διοικητικού οργάνου, απολαμβάνετε προσωπική ανεξαρτησία και λειτουργική ανεξαρτησία. Αν δεν το κάνετε αυτό, έχετε ευθύνη. Και σας το λέω με καλή διάθεση. Έχετε ευθύνη όχι απέναντι στους εκπαιδευτικούς, απέναντι σε όλους μας. Και εγώ που έχω παιδί και σε όλους μας. Αν δεν το κάνετε. Αυτοί λοιπόν καλείστε, τώρα έρχεστε και καλείτε και εκτελείτε αποφάσεις οι οποίες δεν είναι νόμιμες. Θα σας πω και η δουλειά μου είναι και δεν λέω. Ήξερα και τον κάπου και μιλάω. Προσέξτε να δείτε. Έχει βγει μια δικαστική απόφαση. Έτσι, λοιπόν. Και είναι κάποιοι άνθρωποι που πρέπει να μονιμοποιηθούν, δεν μονιμοποιούνται για πόσα χρόνια, για πόσο καιρό. Τώρα για 2, αύριο για 3, μεθαύριο για 5, το Συμβούλιο Επικρατείας μπορεί να δικάσει και μετά από 10 χρόνια. Αναβολοδικείο το εννοώ. Έτσι, θα έχετε λοιπόν, σας τα λέω τα νομικά είναι απλά, θα έχετε λοιπόν ανθρώπους στην εκπαίδευση υποδοκιμή με ευθύνη το οργάνο στο οποίο είστε μέλη. Απαγορεύεται. Απαγορεύεται το δημοσιοπαϊκό κώδικα. Δηλαδή, αυτοδικαίως λέει ο νόμος, κάποιος μονιμοποιείται. Τώρα λοιπόν υπάρχει και μια δικαστική απόφαση. Έχετε και ένα σκαλάκι. Υπάρχει ένα άρθρο, το ξέρουν αυτοί που γράψανε τα φύλλα υπηρεσιακών μεταβολών. Δεν ξέρω πια αν τα γνωρίζετε, αν τα είδατε. Ρωτήσανε το Υπουργείο Παιδείας και σας είπα να κάνετε μια παρανομία ακόμη. Και να πούν όσο εκκρεμεί η δυνατότητα του Υπουργείου, αυτό είναι να ασκήσει την έφεση, μην μονιμοποιηθούν. Υπάρχει άρθρο σε ένα προεδρικό διάταγμα του 89, το 18, το άρθρο 56, που λέει όλες οι αποφάσεις στο Σύνταγμα, αλλά σας λέω πως είναι άμεσα εκτελεστές. Εσείς λοιπόν απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους το πείσπευτε. Και εσείς που πάτε και ψηφίζετε τις εντολές, τις παράνομες εντολές του Υπουργείου, έχετε ευθύνη. Γιατί πρέπει να απολαμβάνετε λειτουργική ανεξαρτησία. Και αν δεν μπορείτε να αιτιολογήσετε την ψήφο σας, έτσι, να το πάτε με αυτό που σας λένε, τότε έχετε και προσωπικές ευθύνες. Και έχετε ευθύνες σε ανθρώπους που δουλεύουν για 800 ευρώ και γυρίσαν όλη την Ελλάδα για να μονιμοποιηθούν. Άρα λοιπόν το πρώτο που πρέπει να εξετάσετε όταν πάτε και ψηφίσετε σε αυτό το όργανο, αυτό καλά. Χαρακτηριστικό είναι αυτό που γίνεται σήμερα εδώ. Ήρθε αστυνομία, είναι εδώ Αύγουστο μήνα 50 άτομα, δείχνουν την αγωνία τους. Είστε εσείς έξω που δείχνετε την καλή διάθεσή σας. Είπε ο προϊστάμενος γιατί δεν μπορεί να δείχνει αδυναμία διοίκησης. Αν μη τι άλλο, δεν θέλω να προσβάλλω κανένα, αλλά έτσι γίνεται. Και καταλαβαίνει τη διάσταση που υπάρχει μεταξύ τη διάθεση του κόσμου που πάει να διοικήσει. Αυτά, γι' αυτό μπείτε για να διοικήσει και τις εντολές που παίρνει από πάνω. Πάμε τώρα στο δεύτερο και το χειρότερο. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο και το χειρότερο. Έχετε δει ποτέ διοικητικό έγγραφο να ζητάει, ή χωρίς διοικητικό, ή προφορικά ακόμα χειρότερο, να ζητάει τις προθέσεις του υπαλλήλου? Θα γεννήσετε του χρόνου. Θα βάλετε υποψηφιότητα για διευθύντρια. Τώρα τι έρχεται και κάνει? Κατά παραγγελία του Υπουργείου και κατά παράβαση σοβαρή, αυτή είναι η πιο σοβαρή παράβαση, γιατί υπάρχει ειδικό άρθρο στο 1264, το οποίο λέει ότι συνιστά ποινικό αδίκημα. Αυτό, έτσι, τι σου λέει? Θα συμμετέχεις στην απεργία αποχή ή θα αξιολογηθείς? Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Και καλεί σήμερα να έρθουν οι άνθρωποι να πούν τι πρόθεση έχουν. Σήμερα μπορεί να πούν όχι και αύριο μπορεί να πούν ναι. Ήταν άποδο. Σήμερα μπορεί να είναι ναι και αύριο μπορεί να πούν όχι. Υπάρχει διοικητική διαδικασία νόμιμη που να προβλέπει αυτό? Όχι. Εσείς λοιπόν θα νομοποιήσετε σαν όργανο αυτή τη μεθόδευση, την πολιτική. Αυτά δεν προβλέπεται. Σκοπιμότητα είναι αυτό. Δεν προβλέπεται σε κανένα νόμο. Απλά είναι, τα καταλαβαίνετε. Δεν σας κάνω τον έξυπνο. Δεν σας λέω περίεργα πράγματα. Σας λέω ένας άνθρωπος δεν μπορεί να είναι δόκιμος μετά τη διετία, δεν μπορεί να είναι 20 χρόνια δόκιμος, νομιμοποιείται και μετά να ανακληθεί, ανακαλείται. Το κάνατε κιόλας. Ξέρετε πώς γίνεται. Αυτό είναι. Αυτό είναι αλήθεια. Νομιμοποιείται και μετά ανακαλείται. Πάντα αυτό γίνεται. Δεν είναι κάτι καινούργιο αυτά. Αυτά που κάνει το Υπουργείο είναι καινούργια γιατί είναι παράνομο. Και το δεύτερο είναι ζητά στον άλλο να πει τις προθέσεις. Και το τρίτο. Εσείς εδώ είστε μια εκπαιδευτική οικογένεια, αν μου επιτρέπετε. Καλείτε την αστυνομία ή δεν την απαγορεύετε να ανεβεί. Για πείτε μου τώρα τι έγινε εδώ πέρα. Είναι 50 άνθρωποι, είστε εσείς που διοικείτε μια δουλειά και συζητάτε. Κακό είναι. Μακάρι να γινόταν αυτό κάθε μέρα. Πώς την καλείτε? Είναι επιλογή σας. Θα το καταδικάσετε αυτό. Εσείς, σαν υπηρεσία. Θα πει, δεν θα ξανατολμήσει η αστυνομία να έρθει εδώ. Εγώ ετοιμάζω μηνυτήρια αναφορά στη διευθύντρια. Με εμπόδισαν το σωματείο.
μου λέει με την καταθέση. Καταγράψετε αυτό. Το σωματείο μου λέει με την καταθέση. Ότι την έχω έτοιμη, αν θέλετε, σα τη δείχνω. Και δεν κάλεσε η διεύθυνση. Όχι, όχι, ακούστε με, ξέρω πώ γίνεται. Ξέρουμε πώ γίνεται. Μην επιμένετε, σα παρακαλώ. Δεν μια χαρά είναι το κλίμα που συζητάμε. Μην επιμένετε, αν θέλετε να σα πω μετά. Επίσης ήμασταν εδώ την περασμένη φορά, εκεί πήγε η αστυνομία μέχρι και ένας ερχόταν. Μην επιμένετε. Μπροστά μας η διευθύντρια εκπαίδευσης είπε ότι δεν ξέρω αν θα κάνω μήνυση ακόμα. Είμαστε όλες και όλοι παρόντες και παρούσες. Συγγνώμη, μπορούμε να χαμηλώσουμε? Όχι, δεν μπορούμε, θα σας πω μετά γιατί δεν μπορούμε. Γιατί δεν έχετε πολιτισμό. Έχετε βαρβαρότητα και βαναυσότητα απέναντι στους εκπαιδευτικούς. Στις δασκαλίτσες και στους δασκάλους που βρίσκονται εδώ. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πρέπει. Σημερινή παρουσία μιλάω αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, δεν είστε αρμόδια και δεν είμαι αρμόδιος. γίνεται, αφήστε ο αρμόδιος, οι αρμόδιοι να ξέρουν καλύτερα από εμάς. Δεν γίνεται. Και αν θέλετε να σε εξηγήσω πώς γίνεται. Και εμείς απορρίσαμε από την ιδέα. Επειδή απορρίσατε, κάπως ήρθε. Δεν περνούσε απ' έξω και σταμάτησε. Γι' αυτό επικοινωνείτε και λέτε να αποχωρήσει. Ζητάτε ίσως διεύθυνση να αποχωρήσει. Πάμε παρακάτω. Με το που τη βλέπετε. Ο τρόπος λειτουργίας μιας δημόσιας υπηρεσίας αυτός. Εγώ θα πρότεινα να ορίσετε μία μέρα να συνεδριάσει το όργανο σύντομα, έτσι κι αλλιώς θα έχετε να σου συνεδριάσει, να καλέσετε και το Διοικητικό Συμβούλιο και τη ΔΟΕ να έρθει να παρασταθεί, να έχετε και ένα νομικό σύμβουλο από το Υπουργείο επιτέλους, για να μην γράφουν αυτά που γράφουν και σας εκθέτουν και σε σοβαρό κίνδυνο σας εκθέτουν. Να το ξέρετε ότι εκτίθεστε σε σοβαρό κίνδυνο με αυτά που γράφετε στα φύλλα υπηρεσιακών μεταβολών. Δεν μονιμοποιήστε γιατί εκκρεμεί η δυνατότητα να τελεσιδικήσει. Αυτά δικηγόρος σας τα είπε. Δεν τα βγάλετε από το κεφάλι σας, έτσι. Ας έρθουν να τα πούν μπροστά και να είμαστε κι εμείς. Να βάλετε μια ανοιχτή συνέντευξη για να λειτουργήσει όμορφα το σχολείο. Εγώ αυτό θα έλεγα. Έτσι, και αν θέλετε να ρίξετε γέφυρες με αυτόν τον κόσμο και να μην σας βλέπουν απέναντί σας. Πρέπει και εσείς να διαλέξετε αν θα κλείσετε τα μάτια και τα αυτιά σε αυτούς για να εκτελείτε παράνομες εντολές. Αλλά μετά να ξέρετε ότι έχετε ευθύνες. Θέλει να. Ναι, θέλω να πω δύο κουβέντες. Είμαι από τον Αριστοτέλη, την Επιτροπή Αγώνα του Αριστοτέλη και θέλουμε να είμαστε